Τι κάνετε? Μη φοβάσαι. Τι καλή που είστε, μου λέει. Έλα. Μύρισε τη Ματίντα. Τι καλή που είστε, λέει. Κοριτσάκι μου. Ματίντα. Κοίτα τι κάνετε χαδάκια. Χαδάκια. Χαδάκια με τη γάτα. Ματίντα. Μη φοβάσαι, Ματίντα, μη φοβάσαι, κοριτσάκι μου. Είδες τι καλή που είναι η γατούλα. Ζουζούνι. Ζουζούνι. Είδες, Ματίντα, το που είναι το γατάκι μας.